Γεια χαρά, είμαι ο Κώστας από το Φιλμαρέτο και στο σημερινό βίντεο σου υπόσχομαι ένα πράγμα. Ότι αυτά τα πράγματα που θα δεις στη διάρκεια του βίντεο και αν κάτσεις μέχρι το τέλος, θα μάθεις πράγματα που δεν σου λέει κανένας για το βίντεο και το πώς να γίνεις viral αυτή τη στιγμή και να χρησιμοποιήσεις αυτό το virality για να βρεις την επόμενη σου δουλειά ή να βιοποριστείς από το content creation. Αυτά τα πράγματα τα έμαθα πληρώνοντας ανθρώπους στο εξωτερικό πάρα πολλά χρήματα και εννοείται ότι από την προσωπική δικιά μου εμπειρία εδώ στο Φιλμαρέτο με όλα τα παιδιά που έχουμε τρέξει διάφορα κανάλια και στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Εδώ στην Ελλάδα τους ξέρετε. Πάνος Ντέντ, Chris Τσούνης, Ιωάννα Φω, Financial Greeks, Φίβος Μπέλος και άλλους πολλούς. Θα δείξω ακριβώς, επειδή βγάλαμε το Φιλμαρέτο Content System, το σύστημα που χρησιμοποιούμε και εμείς για δικά μας βίντεο, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε περιεχόμενο το οποίο θα μπορέσει ουσιαστικά να σου φέρει αποτελέσματα στρατηγικά, δηλαδή να προβλέπεις αν ένα βίντεο θα πάει viral πριν πάει viral. Και το πιο σημαντικό είναι ότι αυτό το σύστημα το χρησιμοποιούμε για να μπορούμε να βγάζουμε περιεχόμενο ακόμα και τις μέρες που δεν έχουμε χρόνο ή δεν προλαβαίνουμε ή έχει καεί το κεφάλι μας και δεν σκεφτόμαστε καθόλου και δεν μπορούμε να βρούμε τι θα ανεβάσουμε το οποίο θα έχει απόδοση. Οπότε είναι όλα αυτά τα εργαλεία τα οποία εμείς τα δίνουμε free και ο λόγος που φτιάχνω αυτό το βίντεο είναι γιατί μπορεί να μην γνωρίζεις τίποτα από τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε εμείς. Οπότε πρέπει να σου δείξω βήμα-βήμα ακριβώς πώς να χρησιμοποιήσεις το Φιλμαρέτο Content System και εννοείται και να το κατεβάσεις. Όλο αυτό γίνεται προφανώς για να προωθήσουμε το σεμινάριο που θα κάνουμε στις 25 και 26 Απριλίου του 2025, το Reels to Revenue Webinar, όπου εκεί θα κάνουμε ένα διήμερο σεμινάριο που θα δείξουμε όλα τα εργαλεία, δηλαδή από το σενάριο μέχρι και τους αυτοματισμούς AI που έχουμε στο μοντάζ, όπως και τους αυτοματισμούς για να χρησιμοποιήσεις τα βίντεό σου και να στείλεις κόσμο, ας πούμε, στο YouTube σου και όλες τις νέες τακτικές, όπως και το email, όλα αυτά στον αυτόματο. Και το συγκεκριμένο είναι, το δείχνουμε βήμα-βήμα, γιατί στην ουσία είναι και ο τρόπος που φέρνουμε κόσμο στο σεμινάριο και βγάζουμε χρήματα. Οπότε εκείνο είναι για όσους θέλετε να βγάλετε και χρήματα από το περιεχόμενό σας. Δεν είναι αυτό το βίντεο για εσάς, ωστόσο έχουμε προς το τέλος και τις πληροφορίες για το πώς θα το βρείτε. Έχουμε διάφορα πράγματα που θα κάνουμε το 2025 με το Φιλμαρέτο. Δεν καθυστερώ άλλο γιατί έχω φάει ήδη 2,5 λεπτά. Πάμε στο tutorial απευθείας. Ωραία, βρισκόμαστε στο landing page, στο Φιλμαρέτο Content System. Το βλέπετε, αυτή τη στιγμή εσείς βλέπετε αυτό, αλλά θα έχει και το βίντεο εδώ πέρα για προφανείς λόγους. Εγώ σας δείχνω το landing page, στην ουσία το πώς φαίνεται και το πώς να αποκτήσετε το Φιλμαρέτο Content System. Το Φιλμαρέτο Content System τι περιέχει? Περιέχει viral hooks, περιέχει τα b-rolls τα οποία μπορείτε να γυρίσετε για να έχετε αυτόματα σαν background με τη μέθοδο που χρησιμοποιούμε εμείς για να ανεβάζετε μέχρι και κάθε μέρα βίντεο τα οποία κάνουν perform, και έχει και το σύστημα για το τι να αγοράσεις από εξοπλισμό ανάλογα το budget σου, όπως και το πιο σημαντικό, το σύστημα το οποίο σου κάνει καταγραφή την απόδοση στο βίντεο σου για να ξέρεις ποια βίντεο θα πάνε ή δεν θα πάνε καλά ανάλογα την κατάσταση. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπαίνεις αυτό. Εδώ πατάς name με fair price. Μπορείς να βάλεις από 0 ευρώ μέχρι και 500 χιλιάρικα. Δεν έχει και πολύ σημασία. Εμείς θα πατήσουμε εδώ πέρα 0 απλά για να καταλάβετε την όλη φάση. Και σε βγάζει σε αυτό εδώ το page, το οποίο μπορείς να δεις και το σεμινάριο, το Reels to Revenue, στο οποίο στην ουσία είναι ένα διήμερο σεμινάριο που κάνουμε 25 και 26 Απριλίου του 2025. Αυτό το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται, δηλαδή μετά το Πάσχα. Παρασκευή και Σάββατο συγκεκριμένα, όπου θα δούμε ακριβώς όλη τη διαδικασία που χρησιμοποιούμε εμείς με το δικό μας ειδικό AI εργαλείο που φτιάξαμε για να έχει καλύτερη απόδοση από αυτό που θα πάρεις αν έχεις το free. Ωστόσο δεν έχει και τόσο σημασία, θα καταλάβεις το τι ακριβώς έξτρα έχει αυτό στη συνέχεια του βίντεο. Εδώ πατάς το email σου και σε πετάει σε ένα page. Γενικά το Gumroad, το καλό με το Gumroad είναι ότι μπορείς να το κατεβάσεις και στο κινητό σου, να συνδεθείς με το email σου και να έχεις πρόσβαση σε αυτό εδώ πέρα που θα κατεβάσεις ακόμα και από το κινητό σου. Πατάμε get, σου δίνει εδώ πέρα και μία έκπτωση για το σεμινάριο, σου δίνει μία έκπτωση και για το κλειστό group με 10 άτομα, το οποίο θα σας φτιάξω τα πάντα για τα κανάλια σας εγώ προσωπικά με την ομάδα του Φιλμαρέτο. Δεν προσθέτουμε κάτι από αυτά. Βάζουμε τον κύριο με τη μοτοσυκλέτα εδώ πέρα απλά γιατί νομίζω ότι είμαστε ρομπότ, επειδή το έκανα και δεύτερη φορά. Και εδώ πέρα τον άλλον εδώ πέρα με το καντράμι. Καταπληκτικά είναι η κατάσταση. Και μας βάζει μέσα. Αυτό λοιπόν είναι το content system. Δεν φαίνεται πολύ εντυπωσιακό. Εδώ μπορείς να αφήσεις και ένα review αν σου αρέσει, να γράψεις και κάτι, γιατί βοηθάει πάρα πολύ για όσους θέλουν να το αγοράσουν να καταλάβουν περί τίνος πρόκειται. Πατάμε στο content system και θα μας πετάξει στο landing page του Φιλμαρέτο Notion site, το οποίο είναι το Φιλμαρέτο Content System. Τι είναι αυτό λοιπόν? Έχουμε στήσει όλο το σύστημα στο Notion, το οποίο Notion, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι ένα προγραμματάκι σαν το Excel, μπορείτε να το δείτε εδώ, το οποίο στην ουσία περιέχει databases, βάσεις δεδομένων που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να οργανώνετε την κατάστασή σας. Έχει για να οργανώνετε εργασίες, έχει να οργανώνετε πληροφορίες, να βρίσκετε πελάτες. Μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Είναι ανοιχτό σύστημα και γι' αυτό το στήσαμε εδώ. Γιατί επειδή είναι ανοιχτό σύστημα, το φέραμε στα μέτρα μας. Εδώ έχει την εισαγωγή στο Φιλμαρέτο Content System, πώς δουλεύει, που λέει βήμα-βήμα πώς να το κάνεις. Και έχουμε ChatGPT prompts, τι να γράψεις για να έχεις viral σενάριο με storytelling για τα βίντεό σου,
πώς να γυρίσεις αυτό το σενάριο, τα πλάνα που να χρησιμοποιήσεις, στρατηγική περιεχομένου για να πάρεις τα αποτελέσματα ακριβώς που θέλεις και εννοείται το τι offer, τι προσφορά, τι προϊόν να βάλεις δίπλα από τα βίντεο που κάνεις ήδη, αν είσαι ήδη content creator, που μπορείς να βγάλεις λεφτά και πώς να τα στήσεις. Αυτά εδώ πέρα τα φτιάξαμε δωρεάν 100%, λειτουργούν σε ένα 80% με 70% μπορείς να πάρεις αποτελέσματα που μας δίνει και το δικό μας το AI εργαλείο. Προφανώς το δικό μας το AI εργαλείο είναι φτιαγμένο στα μέτρα μας και φέρνει τα αποτελέσματα που ξέρουμε ότι μας φέρνει. Και εννοείται ότι αν πάρεις το full πακέτο, το πιο ακριβό, θα σου φτιάξουμε το δικό σου AI σεναριογράφο και το δικό σου AI ό,τι χρειάζεσαι για να σου φτιάχνει ό,τι εσύ επιθυμείς. 50 viral hooks τα οποία έχουμε δει ότι δουλεύουν, τα οποία τα έχουμε χωρίσει εδώ πέρα σε κατηγορίες και study, testimonial, προσωπική ιστορία, κωμικό, controversial video. Εδώ πέρα μπορείς να δεις πώς να ξεκινάς τα βίντεο σου για να σταματάει ο κόσμος και να τα βλέπει. Θα δούμε μετά πώς θα το χρησιμοποιήσεις σε συνδυασμό με το ChatGPT και έχουμε B-roll databases, το οποίο είναι πλάνα που μπορείς να γυρίσεις και να έχεις στο κινητό σου ή στην κάμερά σου, τα οποία θα τα βάζεις στη σειρά ανάλογα με το βίντεο σου και θα μιλάς με voice over από πάνω. Αυτή είναι η μέθοδος που χρησιμοποιούμε εμείς και μας φέρνει αποτελέσματα και έτσι μπορούμε να βγάζουμε μέχρι και 3 βίντεο την ημέρα αν χρειαστεί. Παραδείγματα μπορείτε να δείτε και στο Filmaretto στο Instagram. Viral Video Valuation. Εδώ είναι όλο το ψωμί. Εδώ είναι το σύστημα που χρησιμοποιούμε για να καταγράφουμε την απόδοση των βίντεο μας. Πώς λειτουργεί αυτό? Μας δίνει, άμα συμπληρώσουμε σωστά τα στοιχεία, ένα average performance, μέσο όρο καταγραφής του κάθε βίντεο. Αυτό θεωρητικά, μετά από κάποιο καιρό, βάζεις ας πούμε 10-15 βίντεο και καταλαβαίνεις ποια βίντεο σου πηγαίνουν καλύτερα ανάλογα με το hook ή ανάλογα με τα views κλπ. Μπορείς να κάνεις καταγραφή δηλαδή των δεδομένων του προφίλ σου. Πώς θα το κάνεις αυτό? Πατάς εδώ πέρα νέο βίντεο, το οποίο θα δούμε σε λίγο, βάζεις την απήχηση που έχει το βίντεο σου στη 1 ώρα, στις 24 ώρες και στις 72 ώρες, αυτό είναι οι 3 μέρες δηλαδή, και μετά βάζεις τα likes, τα views κλπ. Σε αντίστοιχο χρόνο, δηλαδή τα likes και τα views που είχε στη 1 ώρα, στη 1 μέρα και στις 3 μέρες. Και αυτό σου βγάζει αυτό το average performance και μπορείς μετά από κάποια βίντεο που θα συζητήσουμε στη συνέχεια να ξέρεις πάνω κάτω ποια βίντεο θα πάνε καλά πριν καν τα ανεβάσεις. Άμα δεις δηλαδή ότι έγραψες ένα σενάριο το οποίο το έχεις ξαναγράψει και δεν πήγε καλά, ξέρεις τι να αλλάξεις για να πάει καλύτερα. Εδώ έχουμε επίσης τον εξοπλισμό που χρειάζεσαι ανάλογα με το budget σου, από 0 μέχρι 100 ευρώ, από 100 με 300, 300 με 600, 600 με 1200 και 1200 plus. Μπορείς να βρεις επίσης εδώ πέρα τι περιέχει το σεμινάριο ακόμα περισσότερο και να το αγοράσεις και αυτό. Και αν πατήσεις εδώ configure και το πιο ακριβό, το ειδικό, το extra, και μπορείς να το πληρώσεις και σε 2 payments, σε 2 δόσεις. Άμα δεν έχεις τα λεφτά να το πληρώσεις και να το προλάβεις live. Επίσης εδώ πέρα αυτό το link είναι λάθος, θα το αλλάξω, αλλά μπορείς να κλείσεις μια συμβουλευτική μαζί μου. Εδώ πέρα είναι payment link που πρέπει να πληρώσεις για να μπεις μαζί μου να κάνεις συμβουλευτική. Θα βάλω ένα free αντίστοιχο τώρα που βγαίνει αυτό το βίντεο για να μπορέσεις αφού χρησιμοποιήσεις αυτά εδώ να μπορέσεις να μπεις μια συμβουλευτική μαζί μου να σε κατευθύνω παρακάτω. Θα σου πω και γι' αυτό στη συνέχεια. Πάμε να δούμε πώς όμως θα χρησιμοποιήσεις το Filmaretto Content System στην πράξη. Αυτό εδώ λοιπόν είναι ένα template. Έτσι ονομάζεται στο Notion και το καταλαβαίνεις γιατί έχει αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι εδώ που λέει duplicate. Αν το πατήσεις και έχεις ήδη account στο Notion, μπορείς να διπλασιάσεις τη σελίδα και να την προσθέσεις στο λογαριασμό σου. Εγώ έχω φτιάξει ένα λογαριασμό στο Notion με το Gmail μου, είναι δωρεάν, δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι παραπάνω. Πηγαίνεις στο site του Notion και κάνεις τη δουλειά σου. Πας εδώ του QGR Notion, πατάς Add to Private και παίρνει τη σελίδα και στην αντιγράφει και στην βάζει στο δικό σου το Notion. Το Notion γενικά όταν το ανοίξεις έτσι μοιάζει. Αυτό είναι το Notion. Εδώ έχει τις διάφορες σελίδες. Αυτές θα είναι οι σελίδες που θα έχεις και εσύ όταν ξεκινήσεις. Και εννοείται το Filmaretto Content System. Αφού το βάλεις στο δικό σου Notion σαν σελίδα, μπορείς τα πάντα να τα πειράξεις και δεν θα φαίνεται σε όλους. Γιατί άμα πάμε στο άλλο που είναι το page, θα δεις ότι εδώ πέρα δεν μπορείς να πειράξεις τίποτα. Δεν μπορείς να γράψεις, δεν μπορείς να ανοίξεις τίποτα, δηλαδή δεν σε αφήνει να κάνεις τίποτα στην ουσία. Γι' αυτό θα πας στο Notion να τα πειράξεις όλα αυτά. Πάμε λοιπόν στο Notion και εδώ έχουμε τα ChatGPT prompts. Θα σας δείξω βέβαια από εδώ πέρα και το ChatGPT μου που συνδέθηκα για να δείτε πώς λειτουργεί στο ChatGPT η όλη διαδικασία και λειτουργεί ως εξής. Παίρνουμε αυτό εδώ πέρα όπως είναι, Ctrl-C αντιγραφή και επικόλληση εδώ στο ChatGPT και λες γράψε μου ένα σενάριο για ένα vertical video 60 με 90 δευτερολέπτων που βασίζεται σε storytelling, bla bla bla, αυτά δεν τα πειράζεις. Ρώτα με ό,τι χρειάζεσαι για να έχεις το επαγγελματικό αποτέλεσμα έως 3 ερωτήσεις. Αν θέλεις τώρα, μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα viral hooks. Παράδειγμα, πας εδώ πέρα στο database, το ανοίγεις και ψάχνεις κάποιο viral hook. Ας πούμε, μπορείς να πας εδώ πέρα που είναι τα controversial προς το τέλος και όλοι κάνετε το ίδιο και περιμένετε διαφορετικό αποτέλεσμα. Ας πούμε, αυτό είναι πολύ ωραίο hook. Θα παίρνουμε όπως είναι. Πάμε εδώ στο ChatGPT. Θέλω να ξεκινάει με
αυτή τη φράση. Και το ChatGPT θα σου ρωτήσει 3 ερωτήσεις για να καταλάβει περί τίνος πρόκειται το βίντεο σου. Σε ποιον απευθύνεσαι, ποιο είναι το βασικό μήνυμα, τι προσφέρεις εσύ ή τι θες να προωθήσεις μέσα σε αυτό το βίντεο. Απαντάς σε αυτές τις ερωτήσεις. Άμα θέλεις να πεις κάτι, ας πούμε, παράδειγμα, εδώ πέρα όλοι κάνουν το ίδιο και περιμένετε από διαφορετικό αποτέλεσμα. Θέλω εδώ να μιλήσω για τους δημιουργούς περιεχομένου που αγοράζουν εξοπλισμό συνέχεια και ψάχνονται με ακριβά πράγματα αντί να ξεκινήσουν και να βγάλουν 100 βίντεο και να καταγράψουν τα αποτελέσματα. Πολύ ενδιαφέρον quotes έχουν πει MrBeast, νούμερο 1 YouTuber στον κόσμο, όπου λέει ότι πρέπει να ανεβάσεις 100 βίντεο και να δεις τι έδιωξε τον κόσμο. Αν για κάθε ένα βίντεο βελτιώνεις κάτι μικρό, σε 100 βίντεο θα ανήκεις στο 1% των creator. Ο Ali Abdaal έχει πει ότι το περιεχόμενό σου θα το αποφασίσει το κοινό σου και το στυλ. Όταν ξεκίνησα τα βίντεο, μιλούσα για το πώς να περάσεις τις εξετάσεις ως φοιτητής. Τώρα πλέον δείχνω σε κόσμο πώς να φτιάξει δική του επιχείρηση. Και ο Άλεξ Χορμόζη έχει πει ότι αν κάνεις κάτι 100 φορές θα γίνεις τέλειος σε αυτό, και αν η κάθε προσπάθεια πάρει 1 ώρα, σε 100 ώρες θα χτίσεις αυτό το skill. Πάμε να δούμε και να απαντήσουμε και τις ερωτήσεις που μας λέει. Ας πούμε, σε ποιον απευθύνεσαι? Απευθύνομαι σε content creators, δεν έχουν χρόνο να κάνουν βίντεο και καίγονται για τις ιδέες και δεν έχουν αποτελέσματα. Και στο τέλος που λέει τι θέλεις να προωθήσεις στο βίντεο, θέλω να μου κάνουν follow και να κατεβάσουν το δωρεάν Filmaretto content system που έφτιαξα για viral content. Γράφεις λοιπόν αυτά και το ChatGPT θα σου βγάλει το σενάριό σου. Βλέπεις πόσο γρήγορα το κάνει hook, όλοι κάνετε το ίδιο και περιμένετε διαφορετικό αποτέλεσμα. Αγοράζετε κάμερες, μικρόφωνα, φωτισμούς, presets και ακόμα δεν ανεβάζετε βίντεο. Ξέρω πως είναι, κάθεσαι μπροστά στην κάμερα και σκέφτεσαι δεν είναι αρκετά καλό. Ανοίγεις YouTube, βλέπεις τον MrBeast, τον Ali Abdaal, τον Χορμόζη και λες θέλω να ξεκινήσω όταν είμαι έτοιμος. Ο MrBeast είπε κάνε 100 βίντεο, βρες τι έδειξε τον κόσμο και κάθε φορά βελτίωσε ένα πράγμα. Ο Ali Abdaal, το κοινό σου θα σου πει τι θα κάνεις. Χορμόζη 100 ώρες προσπάθειας ίσον expertise. Αν ακόμα σκέφτεσαι την τέλεια κάμερα και όχι το επόμενο βίντεο, δεν είσαι content creator, είσαι perfectionist με καλό gear. Αν κάθε βίντεο σου παίρνει 3 μέρες, δεν θα φτάσει ποτέ τα 100. Και αν δεν φτάσει τα 100, ποτέ δεν θα καταλάβεις τι όντως δουλεύει. Σταμάτα να κυνηγάς την τέλεια ιδέα, ξεκίνα να ανεβάζεις, κάνε με follow για καθημερινό σμπρόξιμο και κατέβασε το δωρεάν Filmaretto content system που έφτιαξα για να ξέρεις τι να ανεβάσεις πότε και γιατί. Ξεκίνα, βελτίωνε και επανέλαβε. Μόλις μας έγραψε το σενάριο. Τέλεια. Εγώ θα τους ζητήσω, μπορείς να μου δώσεις το σενάριο απλά σε κείμενο χωρίς τα έξτρα? Και αφού μας απαντήσει, θα πάμε στο δεύτερο που λέει εδώ πέρα. Με βάση το σενάριο θα μας πει τι πλάνα να γυρίσουμε. Προφανώς εδώ έρχεται και το B-roll database, όπου ανάλογα με το σενάριό σου μπορείς να γυρίσεις κάποια από αυτά τα templates που έχουμε φτιάξει και για εμάς και γυρίσαμε και για εμάς. Μπορείς να τα γυρίσεις ήδη αυτά με το κινητό σου, με την κάμερά σου, με ό,τι έχεις, και να μπορέσεις μετά από πάνω voice-over να γράψεις το βίντεο. Εγώ προτείνω πάντα σε όλους να κοιτάνε την κάμερα στην αρχή του βίντεο και μετά να παίζουν από πάνω τα b-rolls και να μείνεις και στο τέλος του βίντεο, ας πούμε. Αυτό είναι μια καλή στρατηγική, γιατί έτσι θα μπορείς να βγάζεις πολύ περισσότερο περιεχόμενο πολύ πιο εύκολα. Προφανώς εμείς θα δείξουμε όλη αυτή τη διαδικασία και πώς μετά κάνουμε και μοντάζ με AI εργαλεία, ώστε αυτό να γίνεται και να βγάζουμε, ας πούμε, ένα βίντεο μέσα σε 30 λεπτά ή σε 20 λεπτά. Έχουμε βγάλει και βίντεο μέσα σε 15 δευτερόλεπτα, έχω να σας πω. Οπότε όλα αυτά θα τα δείξουμε στο σεμινάριο. Και μετά θα δούμε ακριβώς τι γίνεται. Αφού λοιπόν πάρουμε την δεύτερη ατάκα εδώ πέρα από το ChatGPT, το παίρνουμε όπως είναι, κάνουμε paste, και εδώ που λέει βάλει το δικό σου σενάριο, παίρνουμε όλο το σενάριο που μας έγραψε το ChatGPT, το κάνουμε copy, enter, copy paste, πατάμε enter. Και τώρα το ChatGPT θα μας δώσει
πλάνα που μπορούμε να γυρίσουμε ανάλογα την ατάκα. Θα του πάρει λίγο χρόνο γιατί έτσι του αρέσει να γράφει πραγματάκια. Όλοι κάνουν το ίδιο πράγμα και περιμένετε τέτοιο. Λέει εδώ: timelapse ανθρώπων που επαναλαμβάνουν την ίδια κίνηση. Σκηνή με 3-4 άτομα που χρησιμοποιούν παρόμοιο setup, όλοι να κάνουν κάτι σχεδόν ταυτόχρονα. Close-up σε κάποιον που ξεπακετάρει κάμερα ή γκέρ με ενθουσιασμό. Κάτι σε στίβες κουτιών. Του λέει ουσιαστικά τι να βάλεις σε κάθε ατάκα από B-roll. Και εσύ μπορείς να τα γυρίσεις όλα αυτά και στο τέλος να τα βάλεις στο βίντεο σου και να έχεις αποτελέσματα. Τώρα θα μου πεις, αυτό δεν φαίνεται λίγο περίεργο? Αυτή τη στιγμή, παιδιά, με αυτό το σύστημα φτάσαμε προχθές να βγάλουμε βίντεο το οποίο στο TikTok πήγε 780.000 προβολές. Ακριβώς αυτό το σύστημα. Οπότε δεν μπορούμε να σας πούμε ότι κάντε κάτι άλλο εφόσον αυτό λειτουργεί άψογα. Πάμε τώρα παρακάτω. Αφού κάνουμε αυτή τη διαδικασία, έχουμε και άλλα δύο prompts. Αυτό είναι το πώς να χτίσεις content strategy, το οποίο τι κάνεις εδώ πέρα, το κάνεις copy και αφού συμπληρώσει όλα αυτά, το κάνεις εδώ ένα paste και λες: θέλω να φτιάξω στρατηγική περιεχομένου για να χτίσω προφίλ που να με βοηθάει να. Ας πούμε, εσύ μπορείς να πεις να βρω ανθρώπους που θέλουν να ανεβάσουν βίντεο τον εαυτό τους, να βρουν εργασία. Δώσουν πυλώνες κλπ. Πατάς Enter και το ChatGPT θα σου βγάλει ακριβώς τι περιεχόμενο μπορείς να κάνεις, τι στυλ περιεχομένου μπορείς να κάνεις και εννοείται πόσα βίντεο να ανεβάζεις και πού. Θα δεις εδώ πέρα σε λιγάκι ότι θα τα δείξει όλα. Όπως βλέπεις, video confidence on camera skills, σε ποιους μιλάς, άτομα που ντρέπονται, αγχώνονται, δεν ξέρουν πού να ξεκινήσουν, πώς να μιλάς στην κάμερα, σου δίνει πυλώνες θεματολογίας, αυτοί είναι οι πρώτοι πυλώνες, content system, πώς να φτιάξεις content calendar, video domain και τέτοια, personal brand και job attraction, πώς να φτιάξεις προφίλ που να λέει πάρε με για δουλειά, τι να δείξεις στο βίντεο σου για να κάνει κάποιος DM κλπ. Και mindset κλπ. Οπότε σου χτίζει 4 πυλώνες που μπορείς να κάνεις βίντεο για να μην είναι όλα τα ίδια. Και ρυθμός αναρτήσεων, σου λέει πόσο να ανεβάζεις το TikTok για τέλειο performance. Προφανώς αυτά εδώ πέρα είναι το τέλειο. Έτσι μπορείτε να κάνετε και ένα 20% από αυτά και πάλι να έχετε αποδόσεις 3 με 4 φορές την εβδομάδα. Τι να ανεβάσεις στο LinkedIn, στο YouTube Shorts κλπ. Τύπη βίντεο τώρα. Face to camera talk. Να μιλάς κατευθείαν στην κάμερα. Storytelling POV. Δείξε μικρές ιστορίες σε πρώτο πρόσωπο ενώ κάνεις κάτι, ξέρω εγώ κλπ. Text on screen runs. Μίλα με bold caption πάνω σου, με δυνατές φράσεις, hooks και τέτοια. Tutorials, before and after journey style κλπ. Σου φτιάχνουν τα πάντα και εσύ μπορείς μετά να φτιάξεις το περιεχόμενό σου, ακόμα και αν δεν ξέρεις τι να ανεβάσεις. Τώρα, το τέταρτο και πιο σημαντικό, που αυτό είναι κυρίως για όσους βγάζετε ήδη βίντεο και θέλετε απλά να βγάλετε χρήματα από αυτό, είναι δώσε μου 5 ιδέες για πράγματα. Π.χ. θα βάλω εγώ κάτι random. Video editing, υπηρεσίες που μπορώ να συνδέσω με αυτό το είδους περιεχομένου. Και π.χ. το περιεχόμενό μας να είναι κωμικά βίντεο με συνταγές για να έχουν πιθανότητα να αποδώσουν. Και αφού το γράψεις αυτό και τα συμπληρώσεις, βλέπει τον νη σου, καταλαβαίνει πού κουμπώνει τι και σου βγάζει ιδέες για το τι προϊόντα μπορείς να φτιάξεις για υπηρεσίες. Ας πούμε, funny food video makeover. Παίρνεις ένα raw βίντεο κάποιου που μαγειρεύει και το μετατρέπεις σε TikTok ready κωμικό clip. Π.χ. ένα πράγμα που μπορείς να πουλάς. Comedy recipe pack. Συνδρομητικό πακέτο, παίρνεις τα clips του creator και παραδίδεις ένα βίντεο την εβδομάδα με έντονο κωμικό περιεχόμενο. Νούμερο 3. Add the lol. Παίρνεις υπάρχουν βίντεο, γράφεις ή προτείνεις voice over και κάνεις κάτι και subtitle με κωμικό στυλ. 4. Cringe to viral. Παίρνεις ένα existing cooking video και το κάνεις αστείο με reaction zooms κλπ. Και recipe remix. Παίρνεις το ίδιο υλικό και κάνεις 3 edit, ένα κανονικό, ένα γρήγορο και ένα meme style και δείχνεις ουσιαστικά το τέτοιο. Και σου δείχνει πώς να βγάλεις λεφτά ανάλογα με το περιεχόμενο που βγάζεις. Εκεί προφανώς μπορείς να συμπληρώσεις τι θέλεις να πουλάς και τι περιεχόμενο κάνεις ήδη. Αυτό πάνω κάτω είναι το Filmaretto Content System. Το τελευταίο κομμάτι που θα σας δείξω είναι αυτό που σας υποσχέθηκα, το Viral Video Valuation. Αλλά πριν πάμε σε αυτό, να ξέρετε ότι αν έχετε απορίες για εξοπλισμό, έχω βάλει εδώ πέρα τι εξοπλισμό μπορείτε να αγοράσετε ανάλογα το budget που έχετε. Viral Video Valuation. Τι είναι αυτό? Πας εδώ πέρα στο βιντεάκι σου και μπορεί να σου δείξει ακριβώς πώς πηγαίνουν τα βίντεο σου. Πώς λειτουργεί. Πατάς εδώ στο νέο βίντεο. Γράφεις τον τίτλο του βίντεο που ανέβασες. Π.χ. θα πούμε, θα το κάνω εδώ πέρα για αυτό το βίντεο που βλέπεις τώρα, VSL, Filmaretto, Free, π.χ. Ωραία. Βάζεις την ημερομηνία που το ανέβασες και μετά πας εδώ στο One Hour Reach και λες πόσα άτομα είχε απήχηση. Θα πας στα analytics του βίντεο σου και θα πάρεις να δεις στη μία ώρα σε πόσα άτομα πετάχτηκε, όχι σε πόσα views είχε, σε πόσα άτομα πετάχτηκε, την απήχηση θέλουμε. Αν η απήχηση λοιπόν είναι 20.000 άτομα, λέμε τώρα, και έμεινε στα 20.000 άτομα και στη μία μέρα, και έμεινε στα 20.000 άτομα, το πέταξε και στις 72 ώρες, την τρίτη μέρα δηλαδή. Εκεί. Μέχρι 20.000 άτομα το πέταξε. Ωραία, το συμπληρώσαμε, φεύγουμε από εδώ. Πάμε εδώ, DSL, το βλέπετε, έχει φτιάξει πλέον το νέο τέτοιο. Ανοίγουμε από εδώ και πάμε σε αυτά τα σημεία και όπως το εξελάκι το κάνουμε διπλό κλικ και μετά το τραβάμε για να το αντιγράψουμε σε όλα από κάτω. Αν κάνετε κάτι λάθος μπορείτε να πατήσετε Ctrl Z και να το
διορθώσετε. Πάμε εδώ και το συμπληρώνω. Πες τώρα ότι από τους 20.000 που το πέταξε το είδανε οι 10.000, η μισή δηλαδή. Από τους 10.000 οι 100 κάνανε like, οι 10 κάνανε σχόλιο, οι 5 κάνανε save και ένας έκανε share και πήρες και 3 follow. Αυτό λοιπόν σου βγάζει πάνω κάτω την απόδοση του βίντεο στην πρώτη ώρα. Πες λοιπόν ότι από εδώ την πρώτη μέρα, στο πρώτο 24ωρο, μείνανε τα στατιστικά σου ίδια. Μπορεί να συμβεί και αυτό. Τα αντιγράφουμε και μένουν ίδια. Εδώ, εδώ. Μπράβο. Και πάμε και σε 72 ώρες και εδώ μείναν ίδια. Αυτό λοιπόν, αφού τα συμπληρώσεις, σου βγάζει στην πρώτη ώρα τα ποσοστά σου, τη δεύτερη και στην τρίτη. Και σου βγάζει στο τέλος ένα average performance. Για να καταλάβεις λίγο τι γίνεται. Αυτό το average performance είναι πάνω από 100%. Δηλαδή είναι 110, 105, 120, είναι πιθανό το βίντεο σου να φτάσει στο τέλος 500.000 προβολές. Αν είναι 150 με 180, είναι πιθανό να φτάσει πάνω από 1.000.000 προβολές και αν φτάσει και 200% είναι πολύ πιθανό να ξεφύγει και σε άλλες χώρες. Αν όμως είναι σαν εμάς, ο περισσότερος κόσμος δηλαδή είναι εκεί, περίπου 50%, μπορεί σιγά σιγά να βρίσκεις, αφού ανεβάσεις 100 βίντεο, να προσθέτεις και τα 100 βίντεο και μετά να βλέπεις ποια βίντεο πηγαίνουν καλύτερα σε αυτό το average performance. Κόβεις τα υπόλοιπα βίντεο και βγάζεις μόνο τέτοια. Μέχρι να αρχίσεις να βγάζεις κάθε βίντεο που βγάζεις να πηγαίνει στο 80, στο 90, στο 120, στο 150%. Αν βγάλεις 100 βίντεο, καταγράψεις εδώ πέρα το average performance και μετά από 100 βίντεο δεν πάει το κανάλι σου επί 10 στην απόδοση, μπες εδώ στη συμβουλευτική τη δωρεάν, πες μου τι έκανες, να σου δώσω κατεύθυνση και αν μετά το εφαρμόσεις και δεν πάει το προφίλ σου viral, σου δίνω όλο το content δωρεάν. Και το σεμινάριο και το free και ό,τι θέλεις. Είμαι τόσο confident ότι αυτά λειτουργούν που γι' αυτό το λόγο έχω βάλει τη συμβουλευτική εδώ. Αν πιστεύεις ότι μπορείς να κάνεις αυτό, ανεβάζεις δηλαδή 100 βίντεο, παρακολουθήσεις το πώς πηγαίνει, χρησιμοποιήσεις όλο το σύστημα για να γράψεις τα σενάρια και χρησιμοποιήσεις το δικό μας στυλ και δεν λειτουργήσει, θα σου τα δώσω δωρεάν. Αν όμως σου φαίνεται όλο αυτό ότι θέλεις περισσότερες πληροφορίες, σου φαίνεται huge, θέλεις να το δεις βήμα-βήμα πώς το κάνουμε, να μπούμε στο Premiere, να δείξουμε πώς φτιάχνουμε με AI τα βίντεο κλπ. Μπες και αγόρασε και από εδώ το σεμινάριο. Το σεμινάριο μπορείς να το αγοράσεις live, σου προτείνω να το αγοράσεις live πριν τις 25 του μήνα για να μπορέσεις να κάνεις και ερωτήσεις στο live. Αν δεν προλάβεις, μπορείς εννοείται να το δεις ηχογραφημένο, θα υπάρχει στο Discord server και να κάνεις και ερωτήσεις εκεί, όπως και για πάντα θα υπάρχει και το ακριβό πακέτο για να σου τα φτιάξουμε όλα εμείς, αν δεν έχεις χρόνο να ασχοληθείς με όλα αυτά. Για απορίες και οτιδήποτε άλλο, μπορείτε να με βρείτε και στο Φιλμαρέτο. Υπάρχει και εδώ πέρα, νομίζω με κάποιον τρόπο να με βρείτε στα δικά μου τα προσωπικά. Ναι, εδώ πέρα έχει τα email μου, το Instagram και τα πάντα, ακόμη και το τηλέφωνο μου να μου πάρετε τηλέφωνο για ερωτήσεις. Θέλω να σε βοηθήσω να έχεις αποτελέσματα. Εντάξει, γι' αυτό έχω φτιάξει αυτό εδώ πέρα το πακέτο. Ξέρω ότι πολλοί θα το πάρετε και δεν το χρησιμοποιήσετε ποτέ. Οπότε δεν το βλέπετε πολύ σοβαρά. Δεν θέλω εσάς. Θέλω εσάς που πραγματικά θα πάρετε αξία από όλο αυτό για να μπορέσουμε να δουλέψουμε μαζί και να μπείτε στο community και να κάνουμε ωραία πράγματα και αυτά εδώ να γράφουν όλα 100, 200 και 300%. Καλό ξεκίνημα. Έχεις ό,τι χρειάζεσαι αυτή τη στιγμή για να πας viral και να ξεκινήσεις να βγάζεις ακόμα και χρήματα από το περιεχόμενό σου. Αν θέλεις εννοείται να τα δεις ακόμα πιο ξεκάθαρα και απλά, πάντα θα υπάρχει εδώ το Reels to Revenue για να το αγοράσεις και να μάθεις πώς το κάνουμε εμείς βήμα-βήμα και να δεις να μας κλέψει τη δικιά μας στρατηγική. Να πω σε αυτό το σημείο ότι στο Reels to Revenue δεν δίνουμε μόνο αυτό, δίνουμε και όλα τα templates όπως και στρατηγική μίας ώρας μαζί μου σε κλίση που κανονικά κάνει 500 € και τα δικά μας custom GPT. Συγκεκριμένα θα σας δώσουμε αυτό εδώ, το Filmareto Viral σεναριογράφο, όπου δεν χρειάζεται να κάνεις copy-paste τίποτα. Λες ουσιαστικά τι θέλεις να φτιάξεις, τι στυλ του θες να φτιάξεις και ξεκινάει σαν συνέντευξη, σε ρωτάει πράγματα, το απαντάς σαν να μιλάς σε κανονικό άνθρωπο και μετά σου βγάζει τα σενάρια. Ακριβώς το ίδιο εργαλείο χρησιμοποιούμε και εμείς για να γράψουμε τα δικά μας. Δηλαδή σου δίνουμε επακριβώς τα εργαλεία μέσα στο σεμινάριο όσο το αγοράσετε και δίνουμε και όλους τους αυτοματισμούς για email, για το πώς να απαντάς αυτόματα στα DM, έξτρα εργαλεία δηλαδή που έχουν να κάνουν καθαρά με το ό,τι βλέπεις εδώ να το καταφέρεις στον μισό χρόνο, μη σου πω και στο 1/4 του χρόνου. Αν θέλεις δηλαδή να έχεις αποτέλεσμα στα βίντεο σου χωρίς να χρειαστεί να ανεβάσεις 100 βίντεο, να μπορείς να ανεβάσεις ας πούμε 8 βίντεο και να έχεις τα ίδια αποτελέσματα που κάποιοι άλλοι θα χρειαστούν 100 βίντεο, μπορείς να το αγοράσεις. Αν θέλεις από τα πρώτα σου 10 βίντεο να έχεις αποτέλεσμα, μπορείς να αγοράσεις το ακριβό πακέτο. Αυτό το βίντεο το έφτιαξα προφανώς για να εξηγήσω
ότι μην αγοράσετε το σεμινάριο αν δεν το βλέπετε σοβαρά. Αν το βλέπετε σοβαρά και θέλετε πραγματικά αποτελέσματα, σας περιμένω εκεί, μόνο εσάς. Αυτά, πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια, γιατί αυτό είναι ένα YouTube βίντεο που μπορεί να δει όλος ο κόσμος και εννοείται ότι σας περιμένω να πάρετε και το Filmaretto Content System, να το χρησιμοποιήσετε και να μου πείτε τις ιδέες σας για να το κάνουμε ακόμα καλύτερο. Καλά βίντεο, καλά αποτελέσματα και σας περιμένω στην άλλη μεριά. Έχετε αυτή τη στιγμή κάτι που δεν σας έχει δώσει κανένας δημιουργός στην Ελλάδα. Εκμεταλλευτείτε το και χτίστε τη ζωή σας όπως εσείς θέλετε. Και εμείς με το Filmaretto είμαστε εδώ να σας εξυπηρετήσουμε και να σας βοηθήσουμε. Bye bye!